σήμερα και από την ήττα των Πούντι Μαρτίνο και από κάποια πράγματα που είδαμε στον αγωνιστικό χώρο? Κοιτάξτε, απογοήτευση από την ήττα δεν υπάρχει ιδιαίτερη, διότι ήταν ένα μάτς πάρα πολύ δύσκολο. Ξέραμε από την αρχή πως μια από τις πιο ποιοτικές ομάδες του πρωταθλήματος. Με καλό ρόστερ, μια πολύ καλή ομάδα. Χτυπήσαμε το παιχνίδι, δεν μπορέσαμε να το κερδίσουμε. Εντάξει, αυτό είναι άλλο το αγωνιστικό κομμάτι. Το οποίο θεωρώ ότι το Μαρτίνο κέρδισε δίκαια. Εμείς μπήκαμε στο παιχνίδι, το παλέψαμε, το παιχνίδι πήγαιναν πάρα πολύ καλά, ήταν εξαιρετικά σε κατά διαστήματα, αλλά δεν μπορέσαμε να κλέψουμε το μάτσο. Το μόνο που βασικά που με ενόχλησε εμένα αυτές τις συμπεριφορές, εγώ αυτές τις συμπεριφορές δεν μπορώ να τις δέχομαι, δεν τις δέχομαι από τους ποδοσφαιριστές μου, από οποιαδήποτε. Και δεν μιλάω μόνο σε επίπεδο αθλητισμού, σε θέματα ποιότητας ανθρώπου. Δεν γίνεται τώρα να. Στο τέλος τώρα για το λόγο αν με χτύπησε κάτω, με έδιρε εκεί, με έφτιασε εκεί, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή αυτά τώρα μας γύρισαν πολλά χρόνια πίσω. Δηλαδή τις παλιές εποχές που δερνόμασταν στα χωριά για το τίποτα. Αυτό είναι που μου έμεινε από το μάτς, με έχει πικράνει πάρα πολύ. Αυτές τις συμπεριφορές εγώ δεν μπορώ να τις δεχτώ. Εγώ είπα στη διοίκηση ότι με αυτές τις συμπεριφορές δεν μπορώ να μείνω στην ομάδα. Το πιθανότερο είναι να μην μπορέσω να συνεχίσω, διότι δεν γίνεται. Ενώ στην αρχή είπαμε ότι θα το παλέψουμε μέχρι τέλος, αλλά αυτό δεν μπορεί. Η παιδιά ξεπερνάει, είναι θέμα αξιοπρέπειας, δεν μπορεί να παρουσιάζουμε αυτό το πράγμα. Και από τις και η μεν και η δε, δηλαδή δεν είναι ξεχωρίζω κάποιον. Και εμείς ήμασταν κακές συμπεριφορές και η ομάδα του Μαρτίνου σε κάποιες φάσεις. Θα δούμε, θα το παλέψει η ομάδα μέχρι τέλος. Έχει μείνει από παίκτες, το ξέρουμε όλοι. Και δύο κόκκινες σήμερα. Αυτό είναι το βασικό. Μα εγώ τους έλεγα το μάτς σας χαθεί. Χάθηκε ένα μάτς, δεν χάθηκε τίποτα. Το θέμα δεν πρέπει να χάσουμε κανένα ποδοσφαιριστή. Και δυστυχώς έγινε το αντίθετο από ό,τι είπαμε. Αυτό με πήκανε περισσότερο από όλα. Καλή πορεία στο φίλο μου τον Μάκη και στη ομάδα του Μαρτίνο και εύχομαι στην ομάδα μου να προσπαθήσει να μαζέψει τους βαθμούς για να παραμείνει. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η παραμονή. Πιστεύω θα το παλέψει. Ευχαριστώ πολύ.